συνέχεια μόλις θα χάσουμε, θα το τονίσουν οι δημοσιογράφοι και μας έχει μείνει λίγο σαν τραύμα. Δηλαδή υπήρχε περίοδοι που λέγαμε δεν πρέπει να πάμε στα πέναλτι γιατί θα χάσουμε. Το 22, παιδιά, την επόμενη χρονιά μαθαίνουμε ότι η θέση δεν μετράει 8η, γιατί την καταργήσανε και είναι από 6η και κάτω, ακόμα και στους Ολυμπιακούς. Δηλαδή η καλύτερη γυναίκα στην Ελλάδα με τον καλύτερο άντρα μπορεί να παίρνει τριπλάσια, τετραπλάσια και... Γεια σας! Είμαστε οι Χωρίς Παπούτσια με τον Ορέστη Βλάχο. Τι μου κάνεις έτσι? Και τον Νικόλα Τζαβάρα. Τι μου κάνεις έτσι? Κάνε λίγο έτσι κολυμβητικό, ξέρεις. Πώς είναι η πεταλούδα? Έτσι. Όχι, είναι το πρόβλημα. Μας έκανε ρεζίλ. Πώς είναι η πεταλούδα? Δεν μπορείς να το κάνεις με το μικρόφωνο. Όχι, δεν θα θέλω. Ευτυχώς που έχουμε εδώ πέρα έναν ευρωπαϊκό πρωταθλητή. Αυτό μην το βάζεις και άστο, γιατί θα μπερδευτείς. Δεν θα γίνει ποτέ αυτό. Κατάλαβα. Εντάξει, δεν πειράζει. Αρμόζει σε άλλο λαιμό αυτό και σε άλλο στήθος και την έχουμε δίπλα μας σήμερα και μαζί μας. Είναι η αρχηγός της Εθνικής Πόλο, η κυρία Ελευθερία Πλευρίτου. Χειροκροτήστε, παιδιά. Ας την κάμερα, χειροκρότα. Τόσο μεγάλο κοινό. Έχει έρθει το σόι της εδώ πέρα, όπως έχει κάνει και μεγάλο, είναι και κολυμβητικό. Όλοι ασχολούνται μαζί. Και σκάει όλη η ομάδα. Αλλά έχουμε κι άλλο ένα δελφίνι μαζί μας, μια άλλη εξαίρετη προσωπικότητα. Να πω εγώ, κυρία Εφη, Γκουλή. Καλά το είπα. Γκουλή. Είναι Τι να πω, Γκουλή. Παραολυμπιονίκης στην κολύμβηση. Πες τα όλα, αγόρι μου. Αυτά, τι άλλο να πω. Θα τα πούμε μετά όλα μαζί. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Να είστε καλά στο στούντιο, γιατί αν ήμασταν οι δυο μας. Δεν μπορώ άλλο. Έχω φτάσει σε ένα σημείο που είναι υπερκόβο. Λέω δεν μπορώ άλλο. Να πούμε ότι η Ελευθερία για να έρθει τη είχαμε θέσει βέτο ότι πρέπει να φέρει και το μετάλλιο. Ναι, ένα μετάλλιο. Ήμασταν άνετοι. Όποιο θέλει. Η αλήθεια είναι ότι το συζητήσαμε πολύ και το είδαμε ότι στις λεπτομέρειες κρυφθήκαν όλα, αλλά έτσι είναι ο πρωταθλητισμός. Δεν πιστεύω να είστε στεναχωρημένοι. Εντάξει, όταν ξέρεις ότι μπορείς να παίξεις. Ήταν πολύ κοντά όμως να πάρουν, ναι. Μπορούσαμε να παίξουμε στον τελικό. Δεν λέω ότι θα πάρουμε το χρυσό σίγουρα, γιατί γενικά εμείς μπορεί να πήραμε το παγκόσμιο πριν 7 μήνες, αλλά το ευρωπαϊκό δεν πάβει να είναι εξίσου δύσκολο, γιατί όλες οι ομάδες είναι στην Ευρώπη οι καλές. Οπότε το ότι χάσαμε στα πέναλτι στον ημιτελικό, σου αφήνει και λίγο. Όχι λίγο, εντάξει. Μία πικρία θα πω, γιατί ξέρεις ότι η ομάδα σου μπορούσε να φτάσει και στο τελικό. Θα μπορούσαμε και για το χρυσό, αλλά θα. Ερώτηση. Τι θα προτιμούσατε? Ήττα στο μεγάλο τελικό και να φτάσετε μέχρι το μεγάλο τελικό και αργυρό μετάλλιο, ή νίκη στο μικρό τελικό και χάλκινο μετάλλιο? Τι είναι πιο... Καλή ερώτηση. Κοίτα, θα σου πω λίγο εγώ την εμπειρία μου, γιατί εγώ είχα σαν στόχο πάντα τους παραολυμπιακούς αγώνες. Και γενικότερα το 17 και το 18 έτυχε να πάρω κι εγώ ένα χάλκινο μετάλλιο και στο παγκόσμιο και την επόμενη χρονιά πάλι στο πανευρωπαϊκό, στα 100 μέτρα πρόστιο. Και ανέβηκα στο βάθρο και η πρώτη φορά στη ζωή μου. Πολύ συγκινητικό, πολύ ανατριχιαστικό, όλα καλά. Αλλά όταν βγήκα 8η σε τελικό παραολυμπιακών αγώνων, δεν το συγκρίνω με τίποτα, παιδιά, ούτε με τα μετάλλια. Ήταν ό,τι καλύτερο μπορούσα να ζήσω, και ας είχα βγει 8η που λένε τελευταία, αλλά ήμουνα μέσα στην οκτάδα, μέσα στο τελικό ενός παραολυμπιακού πρωταθλήματος. Οπότε εγώ θα διάλεγα χάλκινο και και να φύγει με ψηλά το κεφάλι. Δύσκολο αυτό για πόλο. Ναι, είναι διαφορετικό η κολύμβηση, βέβαια. Γιατί είναι ένας ο αγώνας. Περνάς βασικά στο τελικό και είναι ένας ο αγώνας. Σε εμάς είναι πολύ καλή ερώτηση. Εκείνη τη στιγμή ο δεύτερος είναι ο μόνος στεναχωρημένος εκείνη την ημέρα, αλλά εντάξει, σε βάθος χρόνου άλλο το σημαίνει, άλλο το χάλκινο. Ο τέταρτος, εντάξει. Πρέπει να μην μιλιέται. Ξεκάθαρα. Δεν τον ανέφερα καν. Το τέταρτο δεν θέλω να βρεθώ σε αυτή τη θέση. Δυστυχώς έχουμε βρεθεί και στη τέταρτη θέση, στο παγκόσμιο του 24, και χάσαμε. Μας βάλαν γκολ στο τελευταίο δευτερόλεπτο. Οπότε το έχω ζήσει. Ναι, σκέφτηκα τώρα, δεν σκέφτηκα καν τον τέταρτο. Τον αφήνουμε στην άκρη. Το πονάει πολύ. Ναι. Δύσκολο, πιο πολύ. Ναι, εκείνη την ημέρα, εντάξει, χαίρεται ο πρώτος και ο τρίτος. Ο δεύτερος είναι για κλαμπ. Εκείνη την ημέρα. Και οι Ουγγαρέζες χάσανε στα πέναλτι. Πώς χάνεις, νομίζω. Στα πέναλτι χάσανε. Ό,τι κερδίσανε με την εθνική, το χάσανε με την εθνική μας, το χάσανε στο. Ναι, αλλά είναι ο τρόπος που χάνεις. Με τα κορίτσια το τελικό ήταν κοντά να φτάσουν. Και τα κορίτσια όχι, στα πέναλτι χάσανε. Αυτό λέω, ότι χάσανε δύσκολο αυτό. Δηλαδή, με λίγα λόγια, επειδή μπορεί να μπερδεύτηκε, οι Ουγγαρέζες νίκησαν εμάς στα πέναλτι. Και χάσανε. Οπότε, εντάξει, ήταν λίγο. Βέβαια, εγώ οι Ουγγαρέζες ήθελα, γιατί είναι και συμπαίκτριές μου.
να πάρουν το τελικό, αφού χάσαμε εμείς και προφανώς ήθελα να κερδίσουμε εμείς πρώτα, μην παρεξηγηθώ. Αλλά ναι, χάσαμε και αυτές τα πέναλτι δυστυχώς. Εντάξει, τώρα να χάνεις τα πέναλτι είναι πολύ άσχημο γιατί είναι λίγο στην τύχη, λίγο ρώσικη ρουλέτα, οπότε. Ψυχολογία. Είναι λεπτομέρειες. Πριν σουτάρεις, έχεις σκεφτεί που θα το ρίξεις? Λοιπόν, εγώ δεν ήμουνα μία από τις 5 που σούταρα στα τελευταία. Μπορεί να παίξει ρόλο ότι μέσα στο παιχνίδι έχασε ένα πέναλτι. Ξέρω, ναι, το έχεις σκεφτεί σε ποια γωνία θα το ρίξεις? Εγώ ναι. Από πριν. Γιατί δηλαδή, αν εκείνη την ώρα που θα σφυρίξει ο διαιτητής πάω να αποφασίσω, σχεδόν ίσα-ίσα θα φτάσει μπάλα στο τέρμα. Το έχω πάθει πολλές φορές. Οπότε εμένα μου αρέσει να αποφασίζω. Δηλαδή να ξέρω, αυτό είναι στον παίκτη. Εγώ θα ήθελα, επειδή το έχω δοκιμάσει και το πιο αργό για να δω που θα πάει το τέρμα, γιατί κάποιες φορές τα τέρματα θα κλέψουν εισαγωγικά, θα διαλέξουν γωνία, δηλαδή με τίμια θα πεταχτούν δεξιά ή αριστερά, αν σε έχουν διαβάσει κιόλας. Οπότε εγώ αποφασίζω από πριν. Προπόνηση όταν κάνετε και πέναλτι? Όχι τόσο συχνά. Ούτε στους συλλόγους τόσα χρόνια, ούτε στην εθνική ομάδα. Οπότε γενικά στην Ελλάδα, βέβαια αυτό είναι λίγο πιο δημοσιογραφικό, μας έχει μείνει στο ότι χάσαμε πάλι στα πέναλτι. Σε αντρικό και γυναικείο. Δηλαδή, συνέχεια μόλις θα χάσουμε, θα το τονίσουν οι δημοσιογράφοι και μας έχει μείνει λίγο σαν τραύμα. Δηλαδή, υπήρχε περίοδοι που λέγαμε δεν πρέπει να πάμε στα πέναλτι γιατί θα χάσουμε. Είχες δηλαδή πολύ κακή. Αλλά ήταν αυτό ακριβώς. Όπως και οι άντρες, τώρα που έγινε αυτό που έγινε στο παγκόσμιο στη Σιγκαπούρη, που χάσαν στα τελευταία δευτερόλεπτα, που είχε γίνει και στους Ολυμπιακούς. Μόλις έγινε δεύτερη φορά στη Σιγκαπούρη, όλοι να πέσουν να τους φάνε. Και ξαναφάγανε γκόλ στα τελευταία δευτερόλεπτα. Λίγο αυτό το κάνουν δυστυχώς οι δημοσιογράφοι κάποιες φορές. Δημιουργούν κλίμα. Αυτό και να το έχεις στο μυαλό σου χωρίς να το σκέφτεσαι. Χωρίς να ισχύει όντως. Δηλαδή, εμείς έχουμε πάρα πολύ καλές σουτέρ. Και τα δύο κορίτσια που το χάσανε, άλλες 10 να σουτάρανε. Όχι, στο παιχνίδι. Οι αδερφοί μου. Οι δύο αδερφές στο παιχνίδι το χάσανε. Να πούμε ότι όλες οι αδερφές. Δύο άλλες κοπέλες. Να το πούμε, αυτό το είπαμε. Και τρεις. Αυτό πώς το έχετε καταφέρει? Φαντάσου λίγο πόσο δύσκολο είναι να συγχρονιστούν διαφορετικές προσωπικότητες μέσα σε μια ομάδα και να φτιάξουν ένα κορμό ώστε να γίνει νικητήριο για τους αγώνες. Είναι πολύ δύσκολο αυτό το ομαδικό. Γιατί εγώ είμαι ατομικό ξεκάθαρα και δεν έχω να υπολογίσω την προσωπικότητα τώρα του ενός, του αλλού και να μπορέσω να συγχρονιστώ και να τις μάθω. Έφη, έχεις απόλυτο δίκιο, αλλά να ξέρεις, εμείς που έχουμε συνηθίσει το ομαδικό, εμένα μου φαίνεται δύσκολο αυτό που κάνεις. Όντως, Δηλαδή είσαι καθαρά μόνος, ας πούμε. Ναι, δηλαδή μου φαίνεται πολύ δύσκολο. Πολύ μοναχικό, ρε παιδί μου. Ακριβώς, εμένα δηλαδή μου φαινόταν. Από μικρή ήμουνα σε ομαδικό, Θέλω να με κάνουν κολυβήτρια παρεπτόντως. Εσύ από μικρή ξεκίνησες πόλο? Ναι, 8 Δηλαδή χρονών. πρώτο σου ήταν αυτό ήθελες, δεν είσαι κολυβήτρια ή κάτι άλλο? Όχι, κολύμβηση καθόλου. Από πού είναι και πού τους φέρανε? Και τις 3 αδερφές. Από πού σας φέρανε? Είμαστε από Θεσσαλονίκη. Ναι, πήγε, κόλλησε. Το είχα διαβάσει από Ξεκινήσαμε από τον Ηρακλή. Κόλλησα, μου λακία. Ξεκινήσαμε από τον Ηρακλή όμως. Αλλά ξεκινήσαμε από τον Κυριερό. Και σας φέρανε Ολυμπιακό. Ναι, Ολυμπιακός. Πώς και οι 3, δηλαδή εννοώ. Λοιπόν, θέλανε πιο πολύ την αδερφή μου τότε για το γυναικείο και εμάς για τα ηλικιακά. Τη μεγάλη. Τη μεγάλη, ναι, τη Μαργαρίτα, που ήταν η προηγούμενη αρχηγός στην εθνική ομάδα. Και πήγαμε και οι 3 με τη μία στο γυναικείο. Πάει έτσι. Δεν ξέρουμε ποια θα το πάρει. Αν πει στο στοίχημα, βάλει Βάσο Πλευρή του. Η επόμενη κατευθείαν. 1-0-1. Η Βάσο είναι αρχηγός στον Ολυμπιακό. Οπότε δεν θα έχουμε πιάσει όλα. Ναι, ήθελαν τη Μαργαρίτα πιο πολύ γιατί τότε ήταν πιο μεγάλη. Εγώ ήμουν 14, η αδερφή μου η μικρή 13, η Μαργαρίτα 17. Αλλά παίζαμε κανονικά στις γυναίκες. Δηλαδή από την επόμενη χρονιά κιόλας εγώ ήμουν στην Εφτάδα. Οπότε ξεκινήσαμε για τις μικρές, αλλά τελικά από την αρχή ήμασταν στις γυναίκες. Όχι εννοώ οι γονείς σας. Γιατί πόλο δεν είναι, ξέρεις, δεν είναι ότι πάνε πόλο πολλοί άνθρωποι. Ναι, πολύ τυχαία. Αυτό λέω, πώς τυχαία. Δεν κάναμε κολύμβηση. Πολύ τυχαία και είχαμε όντως κλείσει και ταλέντο στο άθλημα. Οπότε με τη μία μας άρεσε και. 50 ελεύθερο πόσο το κάνεις περίπου? Τώρα. Ναι, τώρα. Φίλε, πόλο είναι άλλο πράγμα. Κάτσε. Υπάρχει λόγος. Όχι, δεν είμαστε και τόσο γρήγορες. Ναι, πόλο είναι. Λοιπόν, 50-29. Καλή είναι. Ναι. Είναι καλή για. Ναι, καλή είναι. Τι θα έλεγε, όχι, θα έλεγε τώρα. Μπροστά μου. Ναι, και σαν χρόνος έτσι. Για πόλο όμως. Αυτό δεν. Έχουμε και πιο γρήγορες. Την έχουμε. Στο ελεύθερο όχι, δεν την όχι, έχουμε. Όχι. Για ένα δευτερόλεπτο. Έχω να κολυμπήσω πολύ. Δηλαδή, εγώ έχω παραμεριστεί μόνο στο πρόστιο. Για ένα δευτερόλεπτο, Παναγία μου. Έχω παραμεριστεί μόνο πρόστιο, η αλήθεια είναι. Κολύμπαγα τα πάντα. Είχα πανελλήνιο ρεκόρ σε όλα τα αγωνίσματα, ξεκίνησα κιόλας. Αλλά προχωρώντας σε παγκόσμιο πανευρωπαϊκά,
άρχισε και σφήνων λίγο ο κλειός, γιατί ήταν πολύ ανταγωνιστικές. Μην κοιτάτε τώρα, άμα πάμε έξω, οι μισές που έχουν ακροτηριασμό, είτε πόδι είτε χέρι, παιδιά, κάνουν σαν 2 αρτιμελείς. Είναι πολύ γρήγορες. Γι' αυτό έχουμε κατηγορίες εμείς. Όσο πιο πάνω σε αριθμό είναι η κατηγορία, γενικά είναι 10 κινητικές κατηγορίες εμάς. Η 1 κατηγορία είναι τετραπληγική. Εγώ είμαι στην 9. Είμαι στην πρώτη τελευταία κατηγορία. Φαντάσου η 10 είναι όταν τους βλέπει κάτι γίνεται με την παλάμη, κάτι είναι λίγο μυϊκό, παραπληγικό στο χέρι, αλλά δεν είναι, είναι αρτιμελέστατη. Όσο μεγαλώνουν οι κατηγορίες, αλλάζουν σε νάνους, σε χτυπήματα στο νοτιό μέλος, ναι, σπονδυλική στήλη, ανάλογα τα επίπεδα. Η 9 είναι ακροτηριασμοί. Έχουν μπει και οι άνθρωποι που έχουν σκλήρινση, βέβαια σε πολύ ελαφριά μορφή εννοείται, και γι' αυτό και ο ανταγωνισμός στη δικιά μου την κατηγορία. Δηλαδή, εγώ θα έχω ημερομηνία λήξης σαν αθλήτρια. Έχει όρο ηλικίας, εννοείς. Όσο πιο πάνω είναι η κατηγορία, τόσο πιο δύσκολα είσαι ανταγωνιστικά. Δηλαδή, έρχονται από κάτω μικρά κοριτσάκια, όσο μεγαλώνεις, οι επιδόσεις σου δεν είναι τόσο ανταγωνιστικές. Οπότε θεωρώ ότι δεν θα μπορώ να κολυμπάω μέχρι και τα 60 μου. Ένας άνθρωπος που είναι στην κατηγορία νούμερο 1 μπορεί να κολυμπάει και μέχρι τα 60 και έχουμε. Έχεις στόχους να κολυμπάς μέχρι τότε. Όχι, εννοείται δεν έχω άπλιστους στόχους, να είμαστε λίγο ρεαλιστές. Θέλω να κολυμπάω, αν όχι ανταγωνιστικά, θα κολυμπάω τουλάχιστον όσο μπορώ. Να πούμε και για τους ανθρώπους που μας ακούνε από το Spotify ότι η Εφη είχε μια σπάνια περίπτωση, δηλαδή είχε μια περίδεση στον ομφάλιος λόρος της, στο δεξί της άκρο, στο ύψος του αγκώνα, και αυτό της δημιούργησε δεν γινόταν η αιμάτωση και έχασε το ακροτηριάστηκε και γεννήθηκε έτσι, εγγενετής. Και παρόλα αυτά, εντάξει. 1 δευτερόλεπτο είσαι με την ελευθερία στο ελεύθερο. Ποιο είναι το δυνατό σου άθλημα εσένα? 100 μέτρα πρόστιο κολυμπάω πλέον. Είναι εκεί που και τα μετάλλια δηλαδή και τα ώρα και όλα αυτά τα κάνω στα 100 μέτρα πρόστιο. Θα ήθελα να έχω ένα δεύτερο, γιατί τώρα τελευταία με τρώει πολύ σε θέμα άγχους. Εμείς γενικά κολυμπάμε, έχουμε Δευτέρα με Κυριακή μια εβδομάδα αγώνες. Είτε είναι σε Ολυμπιακούς, είτε είναι σε παγκόσμιο πρωτάθλημα. Είναι 5 μέρες αγώνες. Είναι μια εβδομάδα μόνο. Είναι μια εβδομάδα γιατί έχει όλα τα αγωνίσματα, πρέπει να μπουν οι κατηγορίες. Είναι προκριματική τελική, οπότε δεν μπορούν μάλλον. Την ίδια μέρα μπορείς να τρέξεις διαφορετικό άθλημα. Ναι, θα μπορούσε. Μπορείς. Αν είναι μέσα στο πρόγραμμα, μπορεί να τύχει. Εγώ δηλαδή θα ήθελα να κολυμπάω και 50 ελεύθερο. Το πόλο ξέρω. Που τα λέμε. Δεν το κολυμπάω το 50 ελεύθερο, παιδιά, γιατί σε κάθε αγώνα εγώ πέφτω τελευταία μέρα, την 7η δηλαδή αγωνιστική, πρώτο αγώνισμα που είναι το 100 πρόστιο και το 50 ελεύθερο είναι αμέσως μετά. Οπότε λες τώρα. Ας πήγαινε ένα, γιατί μετά δεν θα. Το καπάκι, δεν είναι αυτό, μπορείς να το βγάλεις, αλλά θεωρώ ότι θα περάσει τελικό. Θα προτιμούσα, επειδή το καλό μου είναι το 100 πρόστιο, θα προτιμούσα να κολυμπάω τις προηγούμενες μέρες κάποιο άλλο, ώστε να είμαι λίγο πιο ζεστή και να μην πηγαίνω με όλο το άγχος εβδομάδες. Γιατί μου κάνω και το εξής: πηγαίνω εγώ 15 μέρες εκεί, 15 μέρες δηλαδή κάνω προπόνηση. Είμαι στο δωμάτιο, παιδεύεται το μυαλό μου. 20 μέρες εκεί για να πας να τρέξεις την τελευταία. Και πάω και τρέχω τελευταία. Αλήθεια. Βέβαια. Είναι, παιδιά, είναι ό,τι χειρότερο. Είναι ό,τι χειρότερο. Μακάρι να τρέχα την πρώτη. Λοιπόν, πρέπει να σου δώσει κάποιες συμβουλές η Ελευθερία που 36 λεπτά είναι πάνω κάτω. Είναι μηχανάκι να πούμε. Δεν είχε. Επειδή εγώ έχω κάνει και περιγραφές. Νόμιζα θα έλεγες, έχω κάνει και πόλο και κρατήθηκα. Όχι, έχω κάνει περιγραφές. Οπότε βλέπω και καταλαβαίνω και τι κάνουν οι άνθρωποι μέσα, οι αθλητές, χωρίς να τα λένε τα στατιστικά αυτά. Η Ελευθερία είναι μηχανάκι. Δεν σταματάει που δεν είναι. Οπότε μπορεί να σου δείξει καμία τεχνική, να σου πει κανένα κόλπο για να πέφτει στην πισίνα κατευθείαν. Και για 50 και 100 και να βάλει και άλλα. Είναι πολύ ατομικό γενικά σε εμάς. Δηλαδή, μπες μέσα σε ένα call room. Είναι μια ανάσα. Είμαστε 16 αθλήτριες, οι οποίες καθόμαστε σε καρέκλες απέναντι μέχρι να φύγει μια σεριάλη. Με τα ακουστικά τους είναι πολύ αγχωτικό. Εκεί, όταν είσαι με ομάδα, θεωρώ ότι είναι λίγο πιο διαχειρίσιμο να μοιραστείς τα συναισθήματα. Ή στην προπόνηση, ας πούμε, εμείς εγώ κολυμπάω με ομάδα αρτιμελών, δεν κολυμπάω με κάποια ομάδα. Ξεκίνησε με ομάδα αρτιμελών, έτσι. Πάντα με ομάδα αρτιμελών έκανα προπόνηση. Νομίζω το κατάλαβα. Ότι λίγο δεν βγαίνει μόνος σου να κάνεις χιλιόμετρο, παιδιά, στη πισίνα και να είσαι μόνος σου. Για μένα δεν είναι τιμητικό να έχω μια διαδρομή μόνη και να λέει η Γκουλή έχει διαδρομή μόνη της. Δεν θα βγουν τα μέτρα. Δηλαδή μπαίνεις μέσα και μετράς πλακάκι και τρελαίνεσαι. Δεν έχουμε και πολλά κολυμβητήρια να το κάνεις αυτό. Όχι, δεν έχουμε καθόλου. Οπότε είμαι σε ομάδα. Σε ομάδα στο κολυμβητήριο. Περιμένουμε να γίνει από την πολιτεία. Αυτό πήγα να πω. Πήγα να ρωτήσω, έχει η ομάδα κολυμβητήριο. Κόλλησα λίγο. Όχι, έχετε. Εδώ και κάποια χρόνια το ακούμε. Αποκλειστικά όλη την εθνική. Δεν υπάρχει. Μην τολμήσω να ρωτήσω. Γενικά
Και φέτος, τώρα πριν το ευρωπαϊκό, πήγαμε σε 4 διαφορετικές πισίνες. Πριν τη Σιγκαπούρη, νομίζω πάλι ήμασταν πιο πολύ στο Άκα, αλλά αλλάζαμε κολυμπητήρα. Πήραμε Γλυφάδα, Παπαστράτιο, Βουλιαγμένη, πηγαίναμε λίγο. Γενικά, όλη την διαμήρα έχουμε σε αυτό. Ναι, ακριβώς. Είμαστε λίγο αθλητικοί μετανάστες, δεξιά-αριστερά. Πριν ετοιμάζει για το παγκόσμιο το ευρωπαϊκό και αλλάζουμε πισίνες. Αυτά όμως έρχονται όλοι δίπλα σε ένα φωτογραφηθούν. Ναι, λες και μπορείς να το λιώσεις και να το φάσεις. Ναι, μεγάλο πράγμα. Γενικά στη Σιγκαπούρη, εγώ αντιμετώπισα και το εξής πρόβλημα. Επειδή εγώ μετακινήθηκα σε επαρχία για να κάνω κάποιες προπονήσεις και να είμαι εκτός πόλης, γιατί ήταν όλα κλειστά. Όταν γύρισα, δεν είχε άδεια κανένα κολυμβητήριο. Τα είχαν κλείσει γουδί τα πάντα. Έψαχνα στο Ολυμπιακό χωριό, το οποίο δεν άνοιγε. Νομίζω έμεινα και 4-5 μέρες εκτός. Μέσα στο άγχος. Και γενικά έχουμε θέμα στην Αθήνα. Η μόνη πισίνα που έχω βρει που είναι ανοιχτή και δεν έχει θέμα είναι στην Αλεξανδρούπολη, ρε παιδιά. Τι δίπλα είναι. Γίνεις βόλτα κιόλας. Εδώ να πεις ότι θα βρεις κάποιο και στις γιορτές δεν θα κλείσει, θα είναι η εξαίρεση για τις ομάδες τις εθνικές. Δεν έχω βρει κάτι. Δεν νομίζω να υπάρχει κάτι. Πολύ μπροστά είμαστε γενικά. Πόσες ώρες κάνετε κατά μέσο όρο προπόνηση την ημέρα και τι συνεπάγεται ο πρωταθλητισμός? Δηλαδή, για να είναι κάποιος στο επίπεδο το δικό σας, καλά, σίγουρα πρέπει να κάνει πολλές θυσίες, αλλά πώς είναι κατά μέσο όρο την ημέρα η διαδικασία? Δηλαδή, εσύ ξυπνάς χαράματα. Κοίτα, εγώ θα το πω πολύ σύντομα, γιατί είναι πλέον καθημερινότητα. Είναι ανάλογο το κολυμβητήριο αρχικά που θα βρεθείς και οι ώρες της προπόνησης. Δηλαδή, εγώ τώρα που έχουμε μεταφερθεί στο Ολυμπιακό χωριό τα πρωινά, πρέπει να ξυπνήσω 7 παρά σίγουρα για να ετοιμαστώ, γιατί ξέρω ότι θα έχω 1 ώρα και μέχρι να φτάσω στο κολυμβητήριο. Η προπόνηση εμάς ξεκινάει 9, είναι βατή ώρα. Είναι 2 ώρες κάθε πρωί και κάποια απογεύματα κάνω διπλή και πάω άλλες 2 ώρες απόγευμα. Κάνει βαρύ και βαρύ. Ναι, έχει γυμναστήρια τα λοιπά. Έχω σταματήσει να κάνω γυμναστήριο βάρη και όλα αυτά, γιατί είχα κάποια θέματα με μέση και κύλες. Περιορίστηκα σε πιλάτες, η αλήθεια είναι, οπότε δουλεύω πιλάτες τον τελευταίο καιρό. Εμείς κάνουμε 3 προπονήσεις την ημέρα. 2 το πρωί στην πισίνα, 2 το βράδυ και 1 ώρα γυμναστήριο. Όταν έχουμε στο Άκα. Κάθε μέρα. 4 φορές σίγουρα με το γυμναστήριο. Τις υπόλοιπες, βασικά 4. 3 με το γυμναστήριο, 1 διπλή και 1 μισή μέρα. Το σουκού το αφήνω έξω γιατί έχουμε Σάββατο διπλή, απλά βάζω τις καθημερινές. Ναι. Οπότε, ναι, τη βδομάδα τώρα πόσες είναι, δεν μπορώ να υπολογίσω αυτή τη στιγμή. Αρκετές. Όταν έχουμε στο Άκα, πρέπει να ξυπνήσουμε πάρα πολύ νωρίς, γιατί μένουμε όλες μακριά. Ενώ έχουμε και το γυμναστήριο εκεί που βοηθάει, έχουμε τα αποδυτήρια που αφήνουμε και τα πράγματά μας. 6,5 ώρα σίγουρα. Πρέπει να έχω φύγει. Όχι, 6:50 φεύγω, 6:20 ξυπνάω. Όταν έχουμε στο Άκα, ναι. Αλλά τώρα πήγαμε και Παπαστράτιο που μένουμε βολεύει, γιατί μένω Καστέλα. Πήγαμε και ο Άκα τα πρωινά λόγω και το γυμναστήριο. Οπότε λίγο το πρόγραμμα αλλάζει. Αλλά γενικά οι ομάδες πόλο σε υψηλό επίπεδο έχουν 6-5 διπλές. Και γυμναστήρια και κάποια στιγμή στη βδομάδα μισή μέρα ρεπό. Κάπως έτσι είναι συνήθως. Δηλαδή και εμένα στη Φενεσβάρος έτσι είναι το πρόγραμμα. Έπαιζε στον Ολυμπιακό πολλά χρόνια. Μπορεί να ζήσει ένας άνθρωπος από το επάγγελμά σου στην Ελλάδα? Λοιπόν, ενώ πρωταθλήτρια, που είσαι εσύ, όχι να παίζει. Με τα χρόνια έχουν αλλάξει γενικά οι απολαβές, λόγω ότι ο ερασιτεχνικός αθλητισμός ενισχύεται από τις στοιχηματικές. Αυτό γίνει τα τελευταία χρόνια. Οπότε η κάθε ομάδα ξεκινάει η σεζόν και έχει κάποια χρήματα ήδη στο ταμείο της. Ναι. Οπότε μπορώ να πω ότι τώρα πια βιοπορίζονται πάρα πολλοί αθλητές. Δεν μιλάω οι διεθνείς, που για να είσαι διεθνής στην εθνική ομάδα είσαι σε υψηλό επίπεδο. Ναι. Οπότε μπορώ να πω και παιδιά που είναι, ας πούμε, θα το πω δεύτερης κατηγορίας, που δεν είναι τόσο οι top στην Ελλάδα που θα παίξουν και εθνική, που παίζουν απλά καλά και είναι μέχρι εκείνο το επίπεδο. Μπορώ να πω ότι βιοπορίζονται, ναι. Ωραία, να αλλάξω την ερώτηση. Ναι. Δεν το περίμενα να μου απάντησε αυτό. Πόσα χρόνια παίζει ένας αθλητής στο πόλο, μέχρι τι ηλικία φτάνει? Λοιπόν, στις γυναίκες ο μέσος όρος έχει πέσει. Γιατί εμείς, ενώ έχουμε πάρει τόσες διακρίσεις σε γυναικείο και όταν ήμασταν στα ηλικιακά, δηλαδή αυτές που παίζουμε τώρα, έχουμε πάρει και πολλά μετάλλια και στα ηλικιακά, που παλιά υπήρχαν θέσεις στο δημόσιο κλπ. Και από τα ηλικιακά. Εμείς έχουμε πάρει και παγκόσμια και ευρωπαϊκά. Τώρα πια έχουμε και παγκόσμια στις γυναίκες που πήραμε τώρα το καλοκαίρι. Ευρωπαϊκά έχουμε ήδη 6 μετάλλια, των οποίων εγώ ήμουν στα 4, 4 τελευταία.
Παλιά, επειδή είχαν έτοιμη τη θέση, ο μέσος όρος είχε αυξηθεί, ήταν πιο υψηλός, θα έλεγα 35, για να είσαι και εθνική ομάδα. Αλλά αυτό είναι άλλο και στο άτομο. Τώρα πια θα σου έλεγα μέσο όρο 30 να πω. Τόσο, Γιατί ωραία, αν τελειώσει τα 30. Αν τελειώσει τα 30 και έχεις κάνει μια καριέρα, μπορείς να ζήσεις με αυτά που έβγαλες? Όχι. Αυτό, αυτό σίγουρα όχι. Απλά το 30 να μην παρεξηγηθώ. Εγώ τώρα θα γίνω 29. Δεν σημαίνει στο 30 θα σταματήσω. Ειδικά εγώ έχω ένα σωματότυπο μπορώ να συνεχίσω για πιο πολλά χρόνια, γιατί παίζει ρόλο και το άτομο το σωματότυπο. Αν είσαι τώρα πιο μεγάλο σώμα, πιο βαρύ, προφανώς και δυσκολεύεσαι όσο μεγαλώνεις. Απλά εμείς έχουμε μέσα και το θέμα οικογένεια, αν θέλει κάποια να κάνει παιδί, αλλά και επειδή δεν έχουμε εξασφαλίσει το μέλλον μας. Εγώ έχω και πτυχίο. Αλλά και να ήμουν καλύτερη στο τμήμα μου, έχω τελειώσει ναυτιλιακά. Όταν θα σταματήσω το πόλο. Πάλι θα το συνέχισεις. Δεν έχω δουλέψει ποτέ πάνω στο τομέα. Και να ήμουν άριστη, που δεν ήμουν προφανώς, συνδυάζα πρωτοαθλητισμό και πανεπιστήμιο, δεν θα με έπαιρνε μια εταιρεία τόσο άνετα όσο ένα παιδί, μία σε φοιτητριά μου, σε φοιτητή, που δουλεύει τόσα χρόνια. Κατάλαβα τι λες, Οπότε το μέσο όρο τον έβαλα πιο πολύ, επειδή μετά τα παιδιά δεν έχουν εξασφαλίσει το μέλλον τους. Όπως παλιά γινόταν ακόμα και με την 8η θέση. Και εμείς τώρα που είμαστε, να πω, οι χρυσές γενιές, σε εισαγωγικά, δεν υπάρχουν αυτά. Οπότε γι' αυτό και έχει πέσει ο μέσος όρος, ειδικά στις γυναίκες, γιατί βγάζουμε πολύ πιο λίγο από τους άντρες. Δηλαδή, η καλύτερη γυναίκα στην Ελλάδα με τον καλύτερο άντρα μπορεί να παίρνει τριπλάσια, τετραπλάσια και στο περίπου δηλαδή τα λέω. Οπότε και είναι πιο λίγα οι απολαβές και δεν έχεις εξασφαλίσει το μέλλον σου και το θέμα οικογένεια. Παλιά συνέχιζαν μέχρι 30 κάτι, τώρα έχει πέσει. Και η Εύη έχει πτυχίο, μάλιστα είναι συνάδελφος. Όχι δικιά μου. Είναι δημοσιογράφος. Ναι. Τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και επικοινωνία. Και εγώ έχω πτυχίο. Από την κολύμβηση, αυτό μου πιάσει το κομμάτι. Σας πληρώνει εσάς η εθνική? Ρωτάω γιατί δεν ξέρω καθόλου. Εδώ θέλω να βάλω τα κλάματα. Γι' αυτό ρωτάω, δεν ξέρω. Λοιπόν, εμείς στην κολύμβηση δεν μπορούμε να βιοποριστούμε από πουθενά. Θα μιλήσω τώρα και συγκεκριμένα για τα άτομα με αναπηρία που κάνουμε όλα αυτά. Εγώ θέλω για το δικό μας κλάδο. Παιδιά, δώστε μας μαντήλα να κλάσουμε. Τίποτα, δεν πληρωνόμαστε από πουθενά. Ρε παιδί μου, για τις προπονήσεις. Ποτέ. Για όλα αυτά που κάνετε. Όχι. Δεν πληρώνει το κράτος. Δεν πληρώνει τίποτα. Δεν πληρώνει, είναι οι γονείς, δεν πληρώνουν οι ομάδες. Δεν υπάρχει. Ο Ολυμπιακός να σου δίνει ένα μηνιάτικο, ποτέ, κανείς. Και χορηγίες. Χορηγίες δεν ήμουν σίγουρος, γιατί το είπε. Δεν ζεις με τις χορηγίες, παιδιά. Ο χορηγός θα είναι 1-2 χρόνια. Δεν είναι για όλη την καριέρα. Όχι. Όχι. Αλέξανδρα Σταματοπούλου, ότι θα σου καλύψουν ένα μικρό ποσό σε όλη τη διαδικασία. Επειδή μας έλεγε για τους χορηγούς, για να πάνε τα παιδιά στους Ολυμπιακούς Αγώνες, γενικά βοηθάνε. Για να μην τα πολύ λέμε, εγώ στη Σιγκαπούρη έβαλα χορηγό για να πάω. Δεν μου το έβαλε. Δεν πλήρωσε το κράτος για να πάτε. Δεν πληρώνει το κράτος, πληρώνει η Ομοσπονδία. Η Ομοσπονδία έχει φαλιρίσει, δεν έχει μαντήλι να κλάψει. Οπότε πήρε 2 μόνο αθλητές. 2 αθλητές μόνο έβαλε. Έβαλε λεφτά μόνο για 2 αθλητές. Οι υπόλοιποι αθλητές που ήμασταν εκεί, όχι κλήρωση. Ανάλογα σου, ξέρεις τι κάνουνε, θα σου πω. Βλέπουνε ποιος από τους αθλητές είναι στην 4η θέση της παγκόσμιας κατάταξης. Σου λέει αυτός. Εάν οι 2 καλοί μας αθλητές δεν είναι στην 4η θέση και είναι στην 5η, κλείνουνε ότι θα πάρουμε αυτούς που είναι από 5η και κάτω θέση. Αλλάζουν το. Κατάλαβες, αλλάζουν όποτε τους συμφέρει. Εγώ δηλαδή που είμαι στη 10η θέση στην παγκόσμια κατάταξη, που υποτίθεται ότι είναι πολύ καλός αριθμός, ρε γαμώτο, δεν έχω δικαίωμα να πάω πουθενά. Είναι όλα δικά μου τα έξοδα. Αυτό θα γίνει, παιδιά, δυστυχώς πρώτη φορά και στην Πανεπιστήμια. Και τις φανέλες που φοράτε και τις εθνικές. Τι φανέλες, τι μας. Είναι απορία μου γι' αυτό. Πώς κοστίζουν τα μαγιό σας περίπου? Για πείτε μας απλά να. Ξέρουμε το νούμερο, τι είναι ακριβό. Εσείς φοράτε και το αγωνιστικό? Εμείς φοράμε. Ναι, φοράμε αγωνιστικό. Που είναι πανάκριβα. Λοιπόν, εμείς το αγωνιστικό μας κυμαίνεται από 3,50 έως και 4,50. Εγώ έχω πάρει και μαγιό με 5. Δεν έχεις ένα βέβαια. Έχεις αρκετά. Και αυτό χαλάει κιόλας. Ακούστε να δείτε. Εδώ είναι το πρόβλημα, γιατί είναι για 10 αγώνες, μετά ξεχυλώνουν, δεν μπορείς να τα βάλεις. Για 10 αγώνες. Ναι. Έχω σκίσει άπειρα μαγιό. Παιδιά, όταν πήρα το δεύτερο μετάλλιο το 18, ήμουν στο Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα στην Ιρλανδία. Είχα πάει καινούριο 350 μαγιό και πάω να το βάλω στα αποδυτήρια, γιατί θέλει βοήθεια γενικά, για να μην το σκίσουμε. Επειδή εμένα δηλαδή το δεξί μου χέρι δεν βοηθάει κάπως για να τραβήξει. Πάντα παίρνουμε ένα άτομο μαζί, γιατί θέλουμε κανένα τέταρτο να το βάλουμε. Να τολμήσω να ρωτήσω αν το άτομο αυτό πληρώνεται. Όχι, καλέ, σε παρακαλώ. Γιατί φοβάμαι να ρωτήσω, κατάλαβες. Με το θεσμό του προσωπικού βοηθού δικαιούνται εντός εισαγωγικών να έχουν έναν βοηθό μαζί.
γενικά, που το καλύπτει το κράτος. Αλλά... Γι' αυτό δεν τολμώ να ρωτήσω. Δεν δικαιούμαι. Εγώ δηλαδή έχω ποσοστό αναπηρίας 67%. Οριακά, είναι οριακά. Είσαι στο όριο εκεί. Παίρνεις το επίδομα. Παίρνω ένα επίδομα 300 ευρώ το μήνα. Δεν δικαιούμαι, ούτε Παναγία. βοηθούσε τίποτα, γιατί Δηλαδή, δεν ούτε είμαι το μαγιό δεν κατάκητη. βγάζει. 300 ευρώ Ούτε το το μήνα μαγιό σου δίνει πίστευα. επίδομα. Ναι, έκανα μια αύξηση τώρα τελευταία χρόνια, 330 είναι, παιδιά. Είναι υπερβολικό, Wow. πρόσεχε. Γιατί Βέβαια, θα έχεις εκείνη χτυπήσει τη το χρονιά, να ξέρετε ότι το 350 δεν πρόλαβα να το χαρώ, γιατί με το που πήγαμε να το βάλουμε, Σκίστηκε το μαγιό. σκίστηκε το Σκίστηκε. μαγιό. Και είχα ένα παλιό μαζί μου που γενικά υπάρχουν πολλά είδη μαγιών. Εγώ που κολυμπάω πρόσωπο, θέλω κάτι ελαφρύ, να μην με σφίξει τα πόδια μου. Μπορώ να κάνω τις ποδιές μου. Ένας ελεύθερος θα βάλει κάτι πολύ σκληρό για να τον κρατάει στην επιφάνεια. Οπότε είχα ένα πολύ σκληρό μαγιό εγώ εκείνη την περίοδο να μου έχει μείνει. Τελευταία φορά δηλαδή που το θυμάμαι, είναι πολύ θρύλερο όταν σκίζεται ένα τέτοιο μαγιό. Οπότε έτρεξα. φαντάσου να είσαι και πριν ξεκινήσει. Εμείς δεν έχουμε τέτοια, όχι. Είπαμε. Εσείς τι... Δύο μαγιό δεν φοράτε. Εσείς Εσύ, φοράτε και από διπλά. κάτω. Όχι. Διπλά. Κάτω Έλα σου ένα απορία. Δεν μπορεί. Πολλές Οι άντρες δεν μάλιστα, φοράνε τι γίνεται. Οι διπλά. άντρες το έχουν Διπλά, πει. Εμείς αν φορέσουμε διπλό, όχι. Καμία. Όχι. Σε εμάς δεν υπάρχει. Ναι. Είναι και η Στους γράμμα. άντρες Κάποιες εγώ κοπέλες δίγα μπορεί τα- να το κάνανε. Είχα μια παλιά συναθλήτρια ξένη που το έκανε στην προπόνηση. Ώστε όταν βγάλει το δεύτερο να είναι πιο ελαφριά. Οκ. Αλλά καμία σχέση με την Εφη. Τα μαγιό μας. Εμάς εντάξει, μας τα παρέχει η Ομοσπονδία και αντίστοιχα ο σύλλογος στην ομάδα. Οπότε τα μαγιό μας δεν κάνουν τόσο φυσικά. Γιατί αυτά είναι ειδικά μαγιό για να πας και πιο γρήγορα. Ναι. Εμάς Ναι. να είναι. Και ευαίσθητο μαγιό. Αλλά εμείς δεν πληρώνουμε για τα μαγιό. Δηλαδή είναι καμία σχέση οι Μήπως εμείς συνθήκες. Εντάξει, άμα πληρώνετε θα πάθει ένα. Όχι, ναι. Στα ατομικά γενικά Ναι. υπάρχει Ατομικά, αυτό ναι. δυστυχώς. Το κλασικό το προπονητικό κυμαίνεται πλέον από 40 με 50, 60 είναι ανάλογα τη θέση, γιατί βγαίνουν Και πάλι είναι πολλά λεφτά, μα δεν είναι λίγα. Είναι πολλά. Τα λέμε Βάζουνε έτσι. τα μόνοι κολυμβητικά. τους. Ναι. Και τη διατροφή τους και τη διαμονή τους και τις μετακινήσεις τους, τα πάντα. Τη Παιδιά, διαμονή δεν είναι. μπορεί. Ρε, φίλε, Τα στο μόνα λεφτά που Ολυμπιακό μπορεί να χωριό. βγάλουμε εμείς, που αυτό πρέπει να έχει μεγάλη τύχη σε εμάς, όπως είπαμε, γιατί υπάρχουν κάποιοι νόμοι που τα πριμ που λέμε, δηλαδή ένας χρυσός θα πάρει στην Ολυμπιάδα 90.000, ας πούμε. Μόνο. Ο χρυσός, ναι, πλέον είναι τόσο. Εσάς πόσο είναι το χρυσό στην Ολυμπιάδα? Τα ίδια είναι για τους αθλητές, απλά εμάς είναι μείον 40%. Α, οκ. Ξέρεις Ναι, τι αλλά γίνεται, θα σου πω όχι γιατί το γίνεται άτομο. αυτό όμως. Εσάς δεν πληρώνει η ομάδα. Ομαδικό. Λογικά. Ομαδικό δεν είναι. Και σας διαιρείται αυτό- μετά. Ομάδα όλοι είναι μείον 40. Το Παιδιά. άτομο μείον 40. Αν ήταν Το το άτομο ποσό μείον μείον 40. 40 θα ήταν Ναι, παιδιά. τίποτα. Παιδιά, να σας πω κάτι. Έχει Αυτό ωραία. το Κάνει μείον έτσι. 40, θα σου πω τι μου θυμίζει. Όταν ένας αθλητής βγει χρυσός σε εμάς, που είναι ατομικό το άθλημα, και βγήκε σε δεύτερο μετά χάλκινος, παίρνει από το χάλκινο τα 40%. Δεν παίρνει όλο το ποσό. Έλα. Δηλαδή, Αυτό νομίζω δεν το γνωρίζω ούτε εγώ. το χρυσό, ας πούμε, στην Ολυμπιάδα είναι το 90.000, το χάλκινο είναι 50. Από το 50 θα πάρει τα 40%. Γιατί σου λέει τι θα πάρεις και τα 90. Δηλαδή, Ναι, δες το- τι εννοείς, ναι, θα πάρεις και τα 90 και τα 50. Όχι, έχουμε άλλους νόμους εδώ στην Ελλάδα. Δεν ισχύει αυτό. Αλήθεια, Ξέρετε, το δεν είναι- σπάνε δηλαδή. Ναι, ξεκάθαρα. Στο παγκόσμιο, Το ίδιο ισχύει. το ίδιο, Καλά, στην σε Ολυμπιάδα ευρωπαϊκό. απλά δεν έχει. Στην Ολυμπιάδα τα πριμ, όπως είπαμε και πριν, είναι. Δηλαδή και 8ος να βγεις, κάτι θα πάρεις πλειολόγος. Τώρα το αφαιρέσανε. Έχουν κανένα τρίχρονο αυτό. Γιατί εγώ όταν πήγα στο Τόκιο και βγήκα 8η, δεν δικαιούμουν πριμ λεφτά. Ενώ μια χρονιά, δύο πριν, το δικαιούδουσαν. Εσύ, αν πάρεις μετάλλιο ανέβει στο βάθρο σε παραλυμπιακούς αγώνες, Ναι. δικαιούσε θέση σε δημόσιο που είχαν Ναι, κάποιες- και όντως έχω διεκδικήσει θέση και την καταφέραμε να την πάρουμε, αλλά όχι στην Ολυμπιάδα, Περίμενε, δυστυχώς. διεκδικείς θέση ή θα την πάρεις. Την πήρα τη Α, θέση. Η οκ. οποία που Θα σας είναι? πω, στο Τόκιο το 2021 με την Το 8η θέση, για το μόνο που είχαμε πανηγυρίσει, γιατί επιτέλους εξασφαλίζεσαι εν ολίγης, είναι ότι ξέραμε ότι η Ολυμπιάδα σου δίνει 8η θέση και θέση στο δημόσιο. Παλιότερα έδινε και ο ΠΑΠ. Έδινε. Άσε το παλιότερα. Ναι, Ναι, ναι. ναι, έδινε Άνοιγες και πολλά. πρακτορία, Τώρα, να πω. τώρα τέλος Αδύνατο. πάντων. Πάνε αυτά. Ναι, Χάρηκα ναι. τότε. Και το, Και αδιαταξή. το 22, παιδιά, την επόμενη χρονιά, μαθαίνουμε ότι η θέση δεν μετράει 8η, γιατί την καταργήσανε και είναι από 6η και κάτω, ακόμα και στους Ολυμπιακούς. Οπότε εκεί φάγαμε μια νύλα, έρχεται το 22, βγαίνω 6η στο παγκόσμιο πρωτάθλημα, οπότε... Δεν πιστεύω το αλλάξαν πάλι. 6η-5η βγήκα. Ναι, Δεν θυμάμαι, μετά σου ούτε πω εγώ, τέταρτη. τα έχω χάσει. Οπότε εκεί όντως τη δικαιούμουνα, πήραμε και τα πριμ εκείνη. Καλά, μην φανταστείτε ότι παίρνεις πριμ που τα έχεις δώσει τετραπλά όλα αυτά. Δηλαδή η Σιγκαπούρη Εντάξει, παίρνεις κόστιζε... κάτι, ξέρω εγώ τι να πω. Νομίζω. Παιδί μου, θα σου πω, η Σιγκαπούρη εγώ για να πάω κόστιζε, παιδιά, 3,5 χιλιάρικα.
Ναι. Και νόμιζα να μου πει και πιο πολλά έτσι σε τέτοιο ταξίδι. 3.500 τα έβαλε ο χορηγός να είναι καλό χορηγός. Καλά, και εσύ όσο νούπο. Καλά, Θα ναι. είσαι και εσύ στο δημόσιο κάπου. Ένα Ολυμπιακό μετάλλιο σίγουρα θα το πάρετε, δεν υπάρχει περίπτωση. Με αυτήν Το την ομάδα. ελπίζουμε. Στο πόλο υπάρχει στοιχηματισμός. Υπάρχει στοίχημα για πόλο. Ναι, Στο Φυσικά. εξωτερικό Ναι. που είσαι υπάρχει. Δεν ασχολούμαι καθόλου με αυτό. Όχι, Θεωρώ ενώ ότι υπάρχει. Παίζουν, υπάρχει. Είμαι σχεδόν σίγουρη ότι ναι, αλλά δεν ασχολούμαι καθόλου με αυτό. Έχει μπει το στοίχημα. Η Ουγγαρία είναι υπερδύναμη. Έχει μπει. Δεν το ήξερα. Φυσικά. Αλήθεια, Στο ρωτάω. αγώνισμα του πόλο. Στην κολύμβηση και στην παιδιά, να κολύμβηση σας έχει πω μπει και κάτι. στο Όταν Ολυμπιακό ο αγώνες έχει Απόστολος μπει. Χρήστου σε εμάς, το λέω σε εμάς γιατί είναι Κολύμβηση, κολύμβηση. φυσικά. Δεν θέλω να ξεχωρίζω τώρα αμαία και τέτοια, γιατί μιλάμε τώρα για. Κολύμβηση μιλάμε Ισακιανή. γενικά. Είχε μπει παιδιά στοίχημα, αν θα βγει πρώτος. Δηλαδή. Ναι, αυτό ρωτάω, δεν το μπαίνουνε. ξέρω. Έχει μπει. Τα Όχι, βάζουμε. ναι. Θεωρώ και στο εξωτερικό, αλλά χωρί να ξέρει ότι δεν ασχολούμαι Όχι, καθόλου όχι με να αυτά. ασχολείσαι. Ενώ αν έχει μπει, Λοιπόν, αν δεν το ήξερα ναι. καθόλου. Λοιπόν, στοίχημα και από τις δύο. Επειδή έχω παίξει, παίζω Λέγε στοίχημα. ποιον θα κερδίσει ερωτήσει. Στοίχημα τώρα λέγε. Είναι ψηλό εύκολο. Εύκολο. Λοιπόν, ήρθε η ώρα του ωραίες τις τετμές. Έχεις να Θεέ μου. δεχτείτε κάποιες ερωτήσεις. Ερωτήσει είναι Για απλέ. να δούμε, για να Αυτό δεν δούμε. μας έχεις πει πριν έρθει. Και εγώ Δεν δεν το ήξερα προτίμασε αυτό. τα κορίτσια. Καθόλου. Δεν χρειάζεται να προετοιμάζονται, πρέπει να έρθουν έτσι. Θα διαγωνιστείτε στα σως, μην αγχώνεστε. Είναι εύκολο. Σωστά. εντάξει. Σίγουρα, γιατί τώρα Αχ, ένα Παναγία μεταπτυχιακό μου. τώρα Δεν θα και είναι πέσει πολύ κάτι πιεσμένο. εκτός. Κάνει την ερώτηση και στι δυο μα. Όχι, στη μία και απαντάει μία. Ξεχωριστές. Αχ, Θεέ μου. Έχει αγχωθεί η Τι ελευθερία. αγχώθηκε. Εντάξει, ρε. Ωραία, κάτσε. Έχει εκλεψίδρα. Όχι, Εξεταστική. όχι. Εμβόλυμη Ξεκινάμε την εξεταστική. Εύη. Ξεκινάμε την Εύη. Μάλιστα. Ακούω. Ποια χώρα έχει το σχήμα μπότα στο χάρτη? Α. Α, είμαι και τέλεια σίγουρα. Ναι, είμαι Α, τρεις. έχουμε επιλογέ. Α, Ευτυχώ, εντάξει. Παναγία μου. Είναι βάλτε Α Ισπανία, Β Γερμανία, Γ Ιταλία. Μπότες, Άνταξε. Μην απαντάτε εσείς, κυρία μου. Ή σας Θα κάνω πω- μετά. Θα πω στον τύχη. Στο Και- χάρτη, όταν με βλέπουμε το χάρτη. Ναι, Σκέψου. τώρα σώθηκες. Θα πω Ιταλία. Έλα. Αυτό, εντάξει, Ιταλία, ευτυχώς. μου αρέσει που το έχεις. Ωραία. Το βάλετε πριν το πέναλτι, είναι η διαδικασία των πέναλτι. Πάμε τώρα δύσκολο δίπλα στην κυρία. Ωχ. Γιατί δύσκολο, παιδιά. Θα δει τώρα. Η ομάδα ποδοσφαίρου της Φερετσβάρος έχει κατακτήσει 2 ευρωπαϊκά πρωταθλήματα. Αυτό που διάβασα είναι σωστό ή λάθος? Λάθος. Μπράβο, έχεις δίκιο. Ένα έχει πάρει μόνο. Το ήξερε, είδες, γιατί παίζει τη Φερετσβάρος. γι' αυτό το ξέρω. Ξέρω την ιστορία της ομάδας. Ένα-ένα. Πάμε. Για να δούμε. Ποιο είναι το ταχύτερο ζώο της ταιριάς? Πούμα, ελάφι, τσιτάχ. Μου έχει βάλει δύο τώρα που είναι πολύ. Τσιτάχ θα πω. Σωστό. Μπράβο. Πάμε. Βλάκο θα έλεγα εγώ. Ο Μάικλ Φέλπς. Πόσα χρυσά μετάλλια έχει κατακτήσει στους Ολυμπιακούς Αγώνες? Α. 27, Β. 23 και Γ. 30. Το ξέρεις εσύ, Εύη. Νομίζω το ξέρω. Δεν βοηθάμε. Δεν λέω, δεν λέω. Στα αντίπαλοι. Κοίτα, έχει αγωθεί. Φυσάει, ξεφυσάει. 27, 27, 30. 23, 30. Θα βάλουμε ChatGPT. Άνετα τώρα. Δεν είναι αυτά. Σε μου πάρει το κινητό. Να πω 23 χρυσά. Σωστά, 23. Ναι, δύσκολο. Ήταν επιλέξει. Έχει 28 μετάλλια συνολικά και τα 23 του είναι χρυσά. Νομίζω έχει τα πιο πολλά Ναι, τα πιο πολλά γενικά. που- Προφανώς. Αυτό δηλαδή βιοπορίστηκε, παιδιά. Αυτός πρέπει... Αυτός για 5 γενιές. Και η Αμερική κιόλα, έτσι. δεν Μιλάμε, είναι αυτός Ελλάδα. έχει για Ναι, πάντα. έχει δίκιο σε αυτό, ναι. Άσχετο με το αθλητισμό αυτό. Ναι. Ο Ρόμπερτ Ντενίρο. Πόσα Όσκαρ κουλτούρας. έχει κερδίσει στην καριέρα του? Α. 5, Β. 3 και Γ. 2. Επειδή είναι ο Ντενίρο θα πω 5. Είναι 2. Είναι 2. Καλά, εντάξει. Α είναι το λίγο έχεις στο πέναλτι. Για να δούμε. Έχω προβάδισμα. Έχεις- Βασικά, όχι, μόλις είστε απαντήσω, δύο ναι. είστε ακόμα. Ναι, είναι, Θα απαντήσεις. Είναι οκτώ. αν απαντήσω. Α, ωραία. Πόσα χρυσά μετάλλια πήρε η Ελλάδα στους Ολυμπιακούς Αγώνες το 2024 στο Παρίσι? Α3, Β1 και Γ2. Πόσα πήραμε? Χρυσά μόνο, Χρυσά μόνο. Σκέψου. Ευκολάκι. Ευκολάκι δεν είναι, αλλά εντάξει. 1, 3, Είναι 3-1-2. Δεν είχαμε πάει πολύ καλά. 2. 1. Του Τεντόγλου Ο μόνο. Τεντόγλου. Μόνο. Ο Πετρούνιας. Αυτό έχεις, Ξέρεις Ο τι, Πετρούνιας εγώ ασημένιο. Ναι. Εγώ Δεν σκεφτόμουν κάτι από. Τεντόγλου, μόνο ένα. Ξέρεις, κανό και τέτοια που κάνουν τα. Την κοπηλασία. Νομίζω πήγαν Κοπηλασία. τρίτο. Κάπου πήγαν Αλλά τρίτο δεν, εκεί. ναι. Όχι, όχι. Ένα. Μόνο Τεντόγλου. Μαντούλα. Όχι. Οι κοπηλάτες καλά λες. Κάτι. Χρυσό και χρυσό. Δεν είχαν πάρει. Κάτι είχαν Ένα. πάρει. Τεντόγλου. Οκ. Έχεις μείνει μια Στην Ολυμπιάδα. κυρία. Τελευταία. Απόλυτος. Είδες για. Πάμε τρίπλα.
Σας παρακαλούμε τώρα, κυρία μου. Τώρα θα πω ένα όνομα, δεν ξέρω αν λέγεται έτσι, αλλά έτσι το διαβάζω εγώ. Δεν θα το ξέρω εγώ. Ο Στεφάν Μιφσούτ, κάπως έτσι, το 2009 κράτησε χωρίς βοήθεια, στατική άπνοια εννοούμε, την αναπνοή του μέσα στο νερό α 15 λεπτά και 35 δευτερόλεπτα, β 11 λεπτά και 35 δευτερόλεπτα και γ 20 λεπτά και 35 δευτερόλεπτα. Με μία ανάσα. Θα πω το 11 γιατί μου φαίνεται λίγο δύσκολο το 15. Είναι το 11, ναι. Πολύ Μπράβο. καλό. Πολύ καλό. Τελευταία. Στους Παρολυμπιακούς Αν το βάλεις Αγώνες. ισοπαλία. Παναγία μου. Στους Παρολυμπιακούς Αγώνες του 2024 στο Παρίσι, στην κολύμβηση, ποια χώρα κατήχε την δεύτερη θέση σε χρυσά μετάλλια? Τη δεύτερη. Α. Ιταλία, Β. Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και Γ. Μεγάλη Βρετανία. Ποια έχει τη δεύτερη? Θα πω είπα. Η πρώτη θέση είναι Είπα, και η Κίνα. Ποια έχει τη δεύτερη? Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Είναι Μεγάλη Βρετανία. Ω, Έχει 18. ισόπαλο Είπα, το έχει 10. μάτς. Ήτανε Και εσύ το 3-3. έκανες λάθος το τελευταίο. Ναι, ναι, 3-3, ισόπαλο το μάτς. Το τελευταίο Το 11. πέτυχε, παιδί μου. Όχι. Αφού κέρδισε. Δεν καλά ο Αυτό πήγα άνθρωπος. να πω. Δεν είναι Α, καλά. θέλω να σε κλάψω, Πάντως, το να σου πω βλέπεις. κάτι. Θα σου πω, το 24, άμα μου τη ρώταγες, μπορεί να έκανα και εγώ λάθος. Ναι, η Κίνα έχει πρώτα. Η πρώτα, το είχα διαβάσει. Δεν θα πάρει Ξέρεις, μετάλλιο παιδιά, πλευρικό. όταν έφαγα Είπα το και άκυρο, 10. όταν έφαγα το άκυρο για το Παρίσι, έπαθα τέτοια κατάθλιψη και είναι το καλοκαίρι. Δηλαδή, δεν μπορούσα να το διαχειριστώ μέσα μου. Οπότε είπα μέσα μου για να είμαι καλά ότι δεν θα ανοίξω τηλεόραση, να παρακολουθήσω αγώνες Παραλυμπιακούς. Λοιπόν, Εντάξει, επειδή ήταν εμείς λίγο σας δύσκολο. αγαπάμε σαν εκπομπή και θέλουμε να φύγετε χαρούμενες από Χαρούμενοι εδώ. να φύγουν, γιατί ωραία δεν ήταν. Γιατί έχουν Δεν παράπονο. έχει σημασία Α. ποια κέρδισε, ποια έχασε. Λοιπόν, έχετε ένα δωράκι από εμάς. Ευχαριστούμε. Φίλες μας, Παναγί. Τέλεια. Φαίνεται. Και επειδή Τέλος, Σπάρτα. θα πας τώρα και με την αδερφή σου, θα δώσουμε και ένα δωράκι στην αδερφή σου. Τέλεια. Στην πλευρή του, να την Ευχαριστούμε. δώσουμε γι' αυτό. Αν και έχασε το πέναλτι, τέλος Να πω πάντων. βέβαια συγχαρητήρια, παιδιά. Παιδιά, να σα πω κάτι. Τραβάμε τόσο πολλά εμείς αθλητές, ψυχολογικά. Ο κόσμος νομίζει ότι είναι όλα ωραία και Ρόδινα, καλά. όλα Δεν τέλεια. έχετε προσωπική ζωή. Δεν, Δηλαδή, έχει, εγώ όσες φορές έχω δεν μιλήσει μπορεί στην να φανταστεί ελευθερία, ο τρίτος. Αυτό ναι, πώς το τι- διαχειρίζεστε, γιατί ο χρόνος Και είναι να πω και το ελάχιστος. καλύτερο. Εμείς τώρα Ναι. πήραμε χάλκινο. Δεν... Τα τηλέφωνα σου δεν είναι όπως πήραμε το χρυσό. Στην Ελλάδα θα μας αρέσει μόνο το χρυσό. Αλήθεια, Γενικά. δεν Καμία το- σχέση. Α, Ναι, ναι. ναι, ναι. Το έχω ζητήσει και μάλιστα στην παικτήρια μου. Πήραμε το χάλκινο. Προφανώς μας είπαν τα άτομα που μας λένε πάντα συγχαρητήρια και να μην πάρουμε μετάλλιο. Υπάρχουν αυτοί προφανώς. Αλλά δυστυχώς μας αρέσει μόνο όταν παίρνουμε το χρυσό. Καμία σχέση. Ναι, γιατί είμαστε χώρα που Κινητικότητα παίρνουμε μηδέν. πολλά μετάλλια και λένε. Γενικά, έχουμε εμείς στην Ελλάδα βαρεθεί, είμαστε όλοι ξέρεις. τέλειοι, κατάλαβες. Ναι, Και ναι, θέλουμε Ναι, το- αυτό, έχουμε βαρεθεί μωρέ τα αργία να κρίνεις. Δηλαδή κινητικότητα μηδέν. πω, Αλήθεια. τι να Είναι πω. λίγο... Αλήθεια, τόσο πολύ. Ναι, ναι, ναι. Είναι κρίμα, πραγματικά. Και πριν είναι- 7 μήνες είναι πήραμε το λυπηρό. χρυσό και ήταν Ναι, Σιγκαπούρη. καμία Ναι. σχέση. Τώρα. σας καλούσαν όλοι. Ναι, ναι, τώρα. Τώρα τίποτα, λες και είναι πιο χαμηλά, ναι. Εμείς θα ευχηθούμε να βαρεθούμε να σας βλέπουμε στο βάθρο. Από Αυτό, εμείς τούδε θέλουμε και τα καλύτερα εξής. και χρυσό στους Είμαστε Ολυμπιακούς. σίγουροι και αισιόδοξοι για εσάς. Σας ευχαριστούμε που μας κάνετε περήφανος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε που ήρθατε και σήμερα εδώ Ευχαριστούμε. και στο μας και μας Ευχαριστούμε. τιμήσατε. Ευχαριστούμε Κάνετε και πάρα τα παπούτσια πολύ. σας. Τα βγάλαμε. Ευχαριστούμε Τα και βγάλαμε όλους όντως. εσάς, κύριε Βλάχο και εσάς. Και εμείς Και ευχαριστούμε το πάρα κοινό πολύ. μας. Μόνος του. Μόνο είναι απλευρίτια εδώ, ο Σόιτης. Δεν έχει έρθει κανένα ψέματα, Ναι, λέμε. ναι. Η δική μας είναι μόνο, παιδιά. Και όλους Ευχαριστούμε πολύ. εσάς που μας στηρίζετε, μας βλέπετε και μας παρακολουθείτε. Να είστε καλά. Να Σας είστε καλά. ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε.